έχω μαζέψει και ερωτήσεις από τον κόσμο. Σε λίγο θέλω να σας πω ότι θα έχουμε την Ειρήνη Παπαδοπούλου από τον Άγιο Δομήνικο. Βασικότατη ερώτηση που και εγώ την είχα στις σημειώσεις μου και ξέχασα να την κάνω. Για ποιο λόγο διώξατε οι μαχητές τον Τάνο από την πρώτη μέρα? Sorry που την κάνω έτσι, δεν σε είχα προετοιμάσει. Τζούπινε. Κανένα. Για ποιο λόγο έφυγε ο Ντάνος από τους μαχητές? Πρώτος, να θυμίσουμε για όσους ενδεχομένως δεν το είχαν δει, ότι στην αρχή έγινε μια ψηφοφορία, επειδή έπρεπε να έφυγε ο Δημήτρης, αν δεν κάνω λάθος, και ο Θελός, και για να υπάρξει ισορροπία στις ομάδες έπρεπε να φύγει, νομίζω, ο Ντάνος. Να την βοηθήσω κι εγώ. Ναι. Αληθεύει ότι πριν μπείτε καν στο νησί, ναι, μαλώσανε στο ξενοδοχείο? Εγώ άλλο νόμιζα ότι θα λέγεις και ήθελα να δω αν θα το πει από μόνη της. Εγώ ακούστηκε ότι μάλωσαν στο ξενοδοχείο και ναι, αφού φτάσανε στο νησί τον ψηφίσανε. Όχι, τι δεν μαλώσαμε ακριβώς. Ακριβώς. Δεν είπατε. Όχι, δεν μαλώσαμε. Ήταν πριν μπούμε στο παιχνίδι, μείναμε δύο μέρες εκτός νησιού, όπου εκεί είχαμε λίγο την ευκαιρία ένας να δει και να γνωρίσει λίγο παραπάνω ο ένας τον άλλον. Θεωρήσαμε σαν ομάδα, χωρίς να ξέρουμε από αυτό που μας προσάπτουνε συνέχεια, ότι ο Ντάνος είναι ένα δυνατό παιδί. Αυτό με ένα αγώνισμα δεν μπορούσαμε σίγουρα να το αντιληφθούμε. Σίγουρα φαίνονταν σε σχέση με άλλα παιδιά ότι ήταν πιο δυνατός. Το βασικό μας, ο βασικός λόγος, κατ' εμέ, ήταν ότι ο Γιώργος ήταν ένα παιδί που είχε την ευχέρεια σαν χαρακτήρας και τον δυναμισμό να μπορέσει να ενωθεί με τα παιδιά τα αντίπαλα και να περάσει καλά. Mm-hmm. Σκεπτόμενοι κάποιον άλλον από τα παιδιά που ήμασταν στην παρέα, ο Πάνος θα μπορούσε. Ο Πάνος ήταν μέσα από το στόμα μου το πίσω. Ο Πάνος θα μπορούσε. Γιατί θα το έλεγε και πιο πολύ να πάει στους διάσημους. Αλλά ο Πάνος δεν μπορεί με τις πάντες. Ναι, ο Πάνος θα μπορούσε. Έπεσε ο κλήρος στο Γιώργο. Uh-huh. Εγώ τον ψήφισα βάσει αυτού και νομίζω και άλλα παιδιά λόγω αυτού τον ψηφίσαμε, ότι θεωρήσαμε ότι λόγω εξωστρέφειας και δυναμισμού και γνωστών, νομίζω ήταν και φίλος του ο Γιάννης Σπαλιάρας, κάτι τέτοιο, φίλος γνωστός, κάτι τέτοιο, λόγω αυτού τον ψηφίσαμε να φύγει.